7:04 a.m. It's 7:04 a.m. It's 7:04 a.m. Ένα ντοκιμαντέρ για παιδιά με προβλήματα όρασης. Την πρώτη μέρα που πήγε ο Μανώλης στο σχολείο δεν πήγε μόνος του. Μπροστά αυτός, πίσω εγώ και η εκπαιδεύτρια της κινητικότητας. Ήταν Σεπτέμβρης του 1995 και είχαμε φυσικά την αγωνία της πρώτης μέρας. Το καλοκαίρι κάναμε πολλές συζητήσεις για το αν έπρεπε ο Μανώλης να αφήσει το ΚΕΑΤ, δηλαδή το Κέντρο Εκπαίδευσης και Αποκατάστασης Τυφλών, και να πάει στο δημοτικό σχολείο της γειτονιάς μας. Δεν ήταν εύκολο να τον πάρουμε από ένα προστατευμένο περιβάλλον όπως ήταν αυτό του ΚΕΑΤ και να τον βάλουμε σε έναν χώρο βλεπόντων και ειδικά παιδιών. Εάν όμως η συνύπαρξη αυτή λειτουργούσε, ο Μανώλης θα είχε κάνει το πρώτο και ουσιαστικότερο βήμα στο δρόμο προς τη ζωή.
Υπήρχε βέβαια η ανασφάλεια για το αν η επιθυμία μας θα έβρισκε ανταπόκριση από τους υπευθύνους του σχολείου. Είχαμε ακούσει κατά καιρούς για κοινά σχολεία που δεν δέχονταν τυφλά παιδιά. Εμείς, από ό,τι φάνηκε, αισθηθήκαμε πιο τυχεροί. Ο διευθυντής του 15ου Δημοτικού Σχολείου Καλυθέας δέχτηκε το Μανώλη αμέσως. Ήθελε όμως να ρωτήσει και τη δασκάλα της τρίτης τάξης, την κυρία Ρένα, η οποία όχι μόνο δεν είπε δεύτερη κουβέντα, αλλά ακόμα θυμάμαι ένα τυχαίο συμβάν που μας περιέγραψε. Καθόμουν στο μπαλκόνι και έπινα καφέ με τον άντρα μου. Εκείνη την ώρα ακούω που λέει πω Θεέ μου, έβγαλε αυτή μια φωνή. Κοιτάω κι εγώ από κάτω, δίνω εδώ ένα παιδάκι, ας πούμε, τυφλό, να προσπαθεί να το κάποιος ήταν μαζί του, δηλαδή, και προσπαθούσε να το μάθει να περπατάει στο πεζοδρόμιο, να κατεβαίνει το δρόμο και αυτά. Εκείνη την ώρα ένιωσα πάρα πολύ. Σοκαρίστηκα πολύ. Όχι ότι δεν είχα ξαναδεί παιδί, ας πούμε, τυφλό, αλλά σαν δασκάλα σκέφτηκα ότι θα μπορούσα κάτι να έκανα για τέτοια παιδιά. Πραγματικά το συζητάγαμε, αλλά από το να το συζητήσουμε με τον άντρα μου δεν γινόταν τίποτα, να κατέβω κάτω να το πιάσω το παιδί, έτσι αποκλειόταν. Την άλλη μέρα ακριβώς έρχομαι στο σχολείο και βλέπω το παιδί αυτό το ίδιο με τη μητέρα του μέσα στο γραφείο του διευθυντή. Λέει, εσάς περιμέναμε. Λέω, με άκουσα από το μπαλκόνι, σκέφτηκα εγώ. Λέω, ορίστε, λέει η μητέρα του, θα ήθελα, αν μπορούσατε να το πάρετε το παιδί στο σχολείο, να φύγει από τον οίκο τυφλών και να έρθει στο σχολείο. Είδησα στη δασκάλα της τρίτης. Δεν είπα δεύτερη κουβέντα φυσικά, γιατί αυτό που είχε συμβεί στο μπαλκόνι είχε γίνει πραγματικότητα μες στο γραφείο. Χωρίς να σκεφτώ τώρα τα προβλήματα που θα αντιμετώπιζα, αν αντιμετώπιζα, γιατί τελικά δεν αντιμετώπισα προβλήματα. Δεν σκέφτηκα τίποτα εκείνη τη στιγμή, γιατί είχε προηγηθεί αυτό που σας είπα πριν. Πράγματι, χάρηκε πάρα πολύ αυτός, μ' αγκάλιασε, με φίλησε, η κυρία μου, η δασκάλα μου και αυτά, και ξεκίνησε η επόμενη χρονιά μαζί με τον Μανώλη. Τίποτα, γεωμετρικά σχήματα γράφουμε. Θα δούμε και τρίγωνο και παραλληλόγραμμα. Έλα, κάνει ο καθένας μόνος του. 2 γεωμετρικά σχήματα. Εδώ τι έβαλες? Γάμα, δέλτα. Και δέλτα, έτσι. Ωραία. Από κάτω γράφεις πλευρές, τα βασικά στοιχεία, πλευρές, γωνίες, κορυφές. Οι κορυφές είναι σημεία, Μανώλη. Η κορυφή είναι η α, η κορυφή β, η κορυφή γ, η κορυφή δ. Έτσι δεν είναι? Άρα θα γράψεις κορυφές α, β, δεν υπάρχουν πλευρές στον κύκλο, στο πάνω το κέντρο του κύκλου υπάρχει. Ναι. Είναι άρα γάμα, α, β. Όχι τι λέω. Ναι, γάμα, α, β. Άμα θέλει να το ονομάσει με 3 γράμματα τη γωνία α, πάει γάμα, όχι γάμα, δέλτα, δέλτα, α, β. Η κορυφή της είναι εδώ, το άνοιγμα της είναι αυτό. Αυτή είναι η γωνία. Πάντα η κορυφή μπαίνει στο μέσο. Τι είναι περίμετρος, Βαγγέλα? Είναι το γύρω-γύρω. Όλοι στη μέση ο Μανώλης. Λέγε. Το άθροισμα των πλευρών, αν τα προσθέτω. Το άθροισμα των πλευρών ενός γεωμετρικού σχήματος. Άκουσες, Μανώλη? Μου φαίνεται ότι ακούσε τζίκλα περισσότερο. Όχι, κύριε. Πόσο μασάς είχα τόση ώρα? Είδα μασάς ή πώς το λέω καλά? Μασάω. Α, μασάω, βγάλει τσίκλα. Βγάλει την τσίκλα. Στον κάδο η τσίκλα, γρήγορα. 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 Για να δούμε, Μανώλη, το σχήμα. Ξεκινάμε από εδώ. Ναι. Και φτάνουμε εδώ. Ωραία, τι είδες τώρα? Τη μία πλευρά. Ωραία, συνέχισε. Αυτή είναι η κορυφή. Ωραία. Αυτή είναι η άλλη πλευρά. Ωραία. Και η άλλη κορυφή. Ωραία, Μανώλη. Θέλω να μου δείξεις τώρα αν υπάρχει στον πίνακα, θα δεις, μια καμπύλη γραμμή. Κοίταξε καλά. Ναι, κοίταξε. Ψάξε.
Υπάρχουν δύο εδώ. Να τους δούμε. Ναι. Είναι αυτή. Ωραία. Και είναι και αυτή. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Γεια σου Μανώλη. Γεια σου Παναγιώτη. Καλά είσαι? Ναι, χαρά. Μανώλη, είσαι έτοιμος, ξεκούραστος? Πάμε για μάθημα? Ναι. Ωραία. Πότε θα τελειώσετε? Σε μία ώρα. Σε μία ώρα από τώρα. Θα φύγεις και θα ξανάρθεις? Ναι, θα έρθω και θα το πάρω. Σε μία ώρα περίπου. Μανώλη, είσαι έτοιμος? Ναι. Πάμε μέσα? Ναι. Πρώτα απ' όλα θα ελέγξουμε να δούμε αν έχει σκάλα μπροστά. Βλέπεις ότι έχει και άλλα σκαλοπάτια, άρα έχει σκάλα. Και κατεβαίνουμε τη σκάλα, αφήνεις τον μπαστούνι σου μπροστά έτσι όπως έχουμε πει. Κατεβαίνεις τη σκάλα. Πολύ ωραία. Όταν φτάσεις στο τέλος, πάλι ελέγχεις τον δρόμο μπροστά σου. Και άμα δεν υπάρχει εμπόδιο, συνεχίζεις. Ωραία. Θέλεις να το κάνεις μια φορά μόνος σου? Ας υποθέσουμε ότι δεν την ξέρουμε αυτή τη σκάλα, δεν την έχουμε ξαναδεί ποτέ. Τη μία φορά θα το κάνεις χωρίς να χρησιμοποιήσεις την κουπαστή και τη δεύτερη φορά θα ψάξεις να βρεις κουπαστή. Εντάξει? Σε μια ανάπαυλα των γυρισμάτων, στο ΚΕΑΤ, ήμουνα σε ένα γραφείο και έβλεπα σε ένα monitor τα πλάνα που είχαμε τραβήξει το πρωί. Κάποια στιγμή μπήκαν στο δωμάτιο δύο παιδιά, ο Νίκος με την Έφη. Τα είχα δει αρκετές φορές εκεί και μου είχε κάνει εντύπωση το γεγονός ότι πήγαιναν παντού μαζί. Η σχέση τους έμοιαζε εντελώς ανέφελη. Η Έφη μάλιστα έλεγε ότι θα βοηθούσε τον Νίκο και σε κάποια μαθήματα. Είναι μάλλον ανήθικο να κινηματογραφείς ανθρώπους και πολύ περισσότερο παιδιά εν αγνία τους, αλλά εγώ το έκανα. Ο Νίκος με την Έφη ένιωσαν μια άγνωστη παρουσία γύρω τους και αυτό ανέτρεψε όλες τις μέχρι τότε ισορροπίες. Ο Νίκος ανήλαβε να αποδείξει στην Έφη ποιος εν τέλει έχει το πάνω χέρι στη σχέση. Λοιπόν, Μανώλη, για να ξεκινήσουμε, να προσπαθήσουμε να κινηθούμε στο διάδρομο, δεν έχουμε μπαστούνι, δεν έχουμε κάποιο άλλο βοήθημα, έχεις μόνο τα χέρια σου. Με τα χέρια σου θα πιάνεις τον τοίχο και θα βλέπεις όλα τα εμπόδια που υπάρχουν μπροστά σου. Λοιπόν, εδώ πέρα τώρα υπάρχει, τι υπάρχει? Είναι μια πόρτα, η οποία είναι ανοιχτή ή κλειστή? Είναι ανοιχτή η πόρτα. Για να προχωρήσουμε λιγάκι.
εδώ πέρα είναι το άλλο μισό της πόρτας, το οποίο είναι κλειστό. Λοιπόν, μπορείς να βάζεις το χέρι στον τοίχο έτσι, προσέχεις να μην έχεις τα δάχτυλα σου δομένα, γιατί μπορεί να χτυπήσεις στην άκρη των δαχτύλων. Θα έχουμε λίγο έτσι, θα κλείνουμε τα χέρια, να κάνουμε καμπύλη και με αυτόν τον τρόπο ανακαλύπτεις τι υπάρχει μπροστά σου και μπορείς να κινηθείς. Προσέχεις τα δάχτυλά σου. Ωραία. Τώρα δεξιά σου τι υπάρχει, τι πέρασες? Μια πόρτα κλειστή. Μια άλλη πόρτα κλειστή. Πολύ ωραία. Η τρίτη πόρτα που είναι κλειστή αυτή. Κλειστή κι αυτή. Αυτή είναι ανοιχτή. Αυτό ήταν μια αφίσα που τη σκίσαμε, δεν πειράζει. Και αυτή κλειστή. Και αυτή κλειστή. Ένα τυφλό παιδί σήμερα, για να μπορέσει να ανταπεξέλθει στις δυσκολίες, εκπαιδεύεται σκληρά. Ακόμα και το πλήσιμο των χεριών δεν είναι αυτονόητο, πρέπει να το διδαχτεί. Ο Μανώλης, για παράδειγμα, εκτός από το σχολείο κάνει μαθήματα κινητικότητας, μαγειρικής, κομπιούτερ, γλυπτικής και μουσικής. Σε πόση ώρα τελειώνει, Μανώλη? Σε 2 ώρες. Καλά, εντάξει, θα το πάρω, έτσι. Λοιπόν, παιδιά, σήμερα θα μάθουμε τι είναι ηλεκτρονικός υπολογιστής. Ο ηλεκτρονικός υπολογιστής είναι ένα μέσο της σύγχρονης τεχνολογίας, το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε για να μπορέσουμε να γράψουμε, για να αποθηκεύσουμε όλες μας τις εκθέσεις και ό,τι άλλο γραπτό θέλουμε να κρατήσουμε. Είναι κάτι διαφορετικό από αυτά που έχετε μάθει μέχρι τώρα. Είναι η τεχνολογία αυτή που είναι και αποτελείται ο ηλεκτρονικός υπολογιστής από την οθόνη, την κεντρική μονάδα επεξεργασίας, το πληκτρολόγιο και το Απόλλω. Κύριε Γιώργο, τι είναι το Απόλλω? Πολύ καλή ερώτηση της Αντελίνας. Το Απόλλω είναι ένα ηχείο το οποίο φωνάζει τα γράμματα που πατάμε. Μπορεί να φωνάζει ακόμα λέξεις, φράσεις, εσύ επιλέγεις. Είναι πολύ καλό γιατί ακούς τη γράφη. Πολύ καλό, Τι είναι πληκτρολόγιο? Τι είναι ο σκληρός δίσκος? Τι είναι οθόνη? Ξαλάθος. Γιώργο, δεν γίνεται να τα φωνάζουμε και να τα γράφει. Καλώς ήρθατε, παιδιά. Εγώ είμαι ο Λαβρίγιο. Πώς πήγε το μάθημα των ηλεκτρονικών υπολογιστών? Καλά. Καλά. Όλα καλά. Ναι. Ωραία. Τώρα θα χαλαρώσουμε λιγάκι και θα μαγειρέψουμε. Παιδιά, σήμερα ξέρετε τι θα κάνουμε, έχετε ακούσει? Μελιτζάνη Σιμών. Μελιτζάνη Σιμών. Τι θα κάνουμε? Για πες, Μανώλη. Αυγαμάτι. Μάλιστα. Μπορείτε να τα κάνετε μόνοι σας δηλαδή? Είναι παρέα. Εμείς χρειαζόμαστε εδώ πέρα να φύγουμε. Όχι, να φύγετε. Παιδιά, έχετε φτάσει όλοι αυτό? Έχουμε τσουκρίσει Άρα κιόλας. δύο βέζες περίπου. Και βάλτε μες στο πλάτο. Περιμένουμε. Να μας δείξει. Ωραία. Δώστε δύο λύσεις. Πολύ ωραία. Τώρα, Μανώλη, με πολύ μεγάλη προσοχή, χρησιμοποιώντας και τα δυο σου χέρια, με τους δείκτες, θα προσπαθήσεις να ανοίξεις το αυγό. Πολύ ωραία. Με προσοχή. Και έχει πέσει τώρα το αυγό στο πιάτο. Λοιπόν, για να δούμε το αυγό πώς είναι. Θα τα πλύνετε τα χέρια σου, Μανώλη, μη σε πειράζει. Το αυγό έχει τον κρόκο, που συνήθως είναι στη μέση του αυγού. Τον βλέπεις τον κρόκο? Και το ασπράδι. Καταλαβαίνεις κάποια διαφορά στον κρόκο και το ασπράδι? Είναι πυκτό. Ποιο είναι κρόκος? Ο κρόκος είναι πιο πυκτός. Και είναι και φουσκωτός, είναι σαν μπαλάκι, Μου τραβάει τώρα η μηχανή. Πού το ξέρεις εσύ αυτά? Την ακούω. Να ανοίξει το μάτι μου για να είμαι ωραίος. Έχω
έχω καταλάβει ότι έχεις μια ιδιαίτερη ικανότητα να προσανατολίζεσαι. Εσύ τι λες γι' αυτό, είναι αλήθεια? Πιστεύω πως ναι. Έχω μια ιδιαίτερη ικανότητα για τον προσανατολισμό. Αυτή είναι... Η ικανότητα αυτή είναι με έναν ήχο που κάνω. Αυτό. Τον κάνω αυτόν και καταλαβαίνω ότι υπάρχει εμπόδιο. Δηλαδή επιστρέφει σε μένα ο ήχος αυτός. Εάν δεν επιστρέφει ο ήχος σε μένα, σημαίνει ότι δεν υπάρχει εμπόδιο. Το πώς νιώθουμε, τι καταλαβαίνουμε, το πώς αντιλαμβανόμαστε όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν γύρω μας, είναι αυτό που μας κάνει να ξεχωρίζουμε πολύ περισσότερα από όλα τα άλλα ζώα τα οποία υπάρχουν πάνω στη γη, δεν είναι? Νιώθουμε και αντιλαμβανόμαστε τα πράγματα, Μανώλη, όλοι με τον ίδιο τρόπο. Αντιλαμβανόμαστε εμείς που δεν βλέπουμε περισσότερο. Πώς είναι δυνατόν να αντιλαμβάνεσαι, Μανώλη, εσύ που δεν βλέπεις περισσότερο? Ή το ίδιο ή κάπως διαφορετικά, τουλάχιστον να τα αντιλαμβάνεσαι. Θα φέρω ένα παράδειγμα, ας πούμε, ότι όπως έρχομαι στο σχολείο... Ναι, για πες αυτό που μου είχες πει, πώς καταλαβαίνεις πολύ πόρτα? Λοιπόν, ναι, έρχομαι στο σχολείο, ναι, κανονικά από πατά ευθεία, και σε κάποια στιγμή δεν στρίβει κάπου. Δηλαδή για να μπούμε μέσα. Έχεις τροφή, ναι. Ναι. Λοιπόν, αυτό πώς νιώθεις? Αυτό το νιώθω μέσα από τον αέρα που έχετε από μέσα. Γιατί, ποια η διαφορά στον αέρα, στα ρεύματα δηλαδή? Ναι, ναι. Ποια η διαφορά εκεί? Έχει περισσότερα ρεύματα. Είδατε τι έχει καταφέρει τελικά η φύση? Τι έχει καταφέρει, Ανδρώνικε? Να μπορεί να τους κάνει όλους, άσχετα με τις αισθήσεις, να καταλαβαίνουν πού βρίσκονται, και να προσανατολίζουν. Αυτή ποια αίσθηση είναι εκεί? Αυτή που την έχεις μόνο εσύ. Δεν την έχουμε εμείς. Για πες μας εσύ πώς την νιώθεις, αφού το νιώθεις είναι κάτι που το νιώθεις που εμείς δεν μπορούμε να το καταλάβουμε. Όχι, εννοώ αν υπάρχει κάποια ονομασία σε αυτή την αίσθηση. Κύριε, να ρωτήσω κάτι. Όταν, ας πούμε, κλείνουμε τα μάτια, νιώθουμε ότι γύρω μας υπάρχει ένα σκοτάδι, ένα μαύρο πράγμα. Εσύ, ρε Μανώλη, πώς νιώθεις ότι υπάρχει γύρω σου ένα μαύρο πράγμα? Τι? Άκης, μία από τις αισθήσεις. Όραση. Λέγε, Μικέλα. Μανώλης. Λέγε, Αντωνίκ. Πώς? Αόσφρηση. Για να ακούσω ένα ρήμα που να ανήκει στην ίδια οικογένεια με το ουσιαστικό όσφρηση. Λέγε. Οσφρίνομαι ή οσφραίνομαι? Και οσφρίζομαι. Άλλη ο Μάνος. Πώς? Αφή. Να γράψουμε και μία που την έχει ο Μανώλης και δεν την έχουμε εμείς. Διαίσθηση. Πώς θα την γράψουμε δηλαδή? Η αίσθηση του Μανώλη. Δεν υπάρχει. Για να την έχεις εσύ δεν υπάρχει. Τι λέτε να πιάσετε, να μου πείτε? Ένα πιάτο.
ξέρετε στα σχήματα. Α, βρήκα τι θα κάνω, όχι άλλο. Είναι δύσκολο. Για πες. Να κάνω κάπως... Έλα, Δημήτρη, το προχώρησες. Να το δω. Εκεί τα σάκια να βγάζει που βάζει. Ωραίο σκέλος δεν είναι. Πολύ ωραίο. Εδώ τώρα, για βάλε λίγο μέσα το χέρι σου προσεκτικά, να δεις εκεί μέσα, στο βάθος. Μήπως θα έπρεπε να το ανοίξουμε λίγο, να έχει χώρο για νερό περισσότερο. Ας κάνω και να κάνω. Τι έφτιαξε, Μανώλη? Μου τα αφήνεις λίγο να δω τώρα το άνοιγμα των πάρε το τελείωσα. Για να δω λίγο. Πρέπει να περιγράψεις πώς βλέπεις το σχήμα. Το σχήμα, πώς το έφτιαξε. Έχω δει πώς είναι και τα τασάκια και φαντάζομαι πώς είναι και έτσι προσπαθώ να το κάνω και στο πλοίο. Το αισθάνεσαι αυτό μέσα σου έχεις μια εικόνα από τα άλλα τασάκια που έχεις πιάσει παλιότερα? Ναι, δηλαδή φαντάζομαι από τα τασάκια που έχω πιάσει και έτσι διαμορφώνω την εικόνα, τη φαντασία μου στο μυαλό μου και βάζω μέσα στο μυαλό μου το σχήμα και το κάνω. Μπράβο, αυτό είναι. Άρα έχεις μια εικόνα μέσα στο μυαλό σου. Πώς είναι το τασάκι. Μπράβο. Πολύ καλά. Δηλαδή και η φαντασία. Για να βάλουμε το χέρι μας πάνω στο όργανο θα πρέπει πρώτα να σκεφτούμε το πώς το χέρι μας θα στέκει καλά και αυτό δηλαδή, αφού θα στέκει καλά, θα μας βοηθήσει να μάθουμε να παίζουμε μουσική. Λοιπόν, έχεις σκεφτεί ποτέ στο σπίτι σου να πιείς με τη χούφτα σου από κάποια βρύση νερό? Λοιπόν, στη βρύση όταν πάμε τι κάνουμε? Δεν το βαστάμε το χέρι μας έτσι, το βαστάμε έτσι, κλεισμένο το χέρι, έτσι, και αφού αυτός ο τρόπος και η κόμπη να είναι λυγισμένη μας οδηγεί στο να το γυρίσουμε μετά από την ανάποδη μεριά και να το βάλουμε πάνω στο όργανο, έτσι. Λοιπόν, αραιώνουμε λίγο όμως τα δάχτυλα για να πατήσει κάθε δάχτυλο από ένα πλήκτρο. Λοιπόν, επομένως, θα πρέπει να παίξουμε την πρώτη άσκηση που έχεις κάνει εδώ, δηλαδή να πούμε 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Αυτές είναι οι νότες ντο, ρε, μι, φα, σολ. Λοιπόν, εγώ θα ανοίξω τα πόδια μου μπροστά σου, μπροστά από τον μπαστούνι σου. Πού να δω τον μπαστούνι στη δεξιά και αριστερά? Αυτό το τόξο τώρα είναι πολύ καλό. Αν μπορείς δηλαδή να πιάσεις αυτό το ρυθμό και να συνεχίσεις να κουνάς τον μπαστούνι στη δεξιά και αριστερά σε αυτό το τόξο, θα είναι πολύ καλά. Λοιπόν, για κούνε το λίγο ακόμα. Ωραία, πολύ ωραία. Τώρα, έχουμε ένα διάδρομο, πατάς ένα διάδρομο λαστιχένιο για να κάνουμε εξάσκηση στο τόξο. Μπορείς να κουνάς το μπαστούνι στη δεξιά και αριστερά, ίσα ίσα που να βγαίνει από το λαστιχένιο διάδρομο, έτσι καταλαβαίνεις και θα είσαι πάντα στη μέση του διαδρόμου, δηλαδή όχι πάρα πολύ δεξιά, αλλά ούτε και πολύ αριστερά. Ίσα ίσα να βγαίνει. Και μπορείς να πας μέχρι το τέλος του διαδρόμου και να ξαναγυρίσεις. Για πήγαινε μέχρι το τέλος του διαδρόμου, ξεκίνα. Σκύλος είναι, γάτα. Πολύ ωραία. Και συνέχισε. Εδώ τελείωσε ο λαστιχένιος διάδρομος. Δεν το πω. Βάλτε μέσα. Δεν μου κλείνει το μπαστούνι.
να στο πίσω το μαλάκι στείλει. Thank you very much! Wow! It's beautiful! Βρεφινούχοι μόνος μου καλά, καταφέρνουν μια χαρά. Είσαι Πανάγι ευτυχώς, που εσύ πλέον πυρήτος. Μπορεί να γίνει της πουτάνας. Έρχομαι! Χορεύτε, παιδιά, εσείς χορεύτε. Κοίταξε μου είσαι πλέον καλύτερος, το γιονόνι μου καλά, θα καταφέρνω μια χαρά, δεν σε έχω ανάγκη ευτυχώς, μου είσαι πλέον καλύτερος. Καλησπέρα. Σήμερα θα προσπαθήσουμε να κάνουμε ένα μάθημα μαγειρικής, έτσι ακριβώς όπως το κάνουν και τα παιδιά. Θα πρέπει να φορέσουμε όλοι μάσκες. Ο σκοπός είναι να καταλάβουμε τις δυσκολίες που ναι μεν υπάρχουν άμα προσπαθούμε να κάνουμε κάτι χωρίς να βλέπουμε, αλλά να βρούμε και τους τρόπους με τους οποίους μπορούμε να τις ξεπεράσουμε αυτές τις δυσκολίες και να πετύχουμε τελικά το αποτέλεσμα που θέλουμε. Λοιπόν, μπορούμε να φορέσουμε όλη τη μάσκα. Προσπαθούμε να κρύψουμε, να μην βλέπουμε καθόλου. Αν τη βάλουμε, την τοποθετήσουμε καλά τη μάσκα, δεν θα βλέπουμε. Πολύ ωραία. Ομολογώ τα παιδιά θα κάνουν μεγαλύτερη ευκολία. Τώρα θα πάρουμε όλοι από μια ποδιά και θα τις χωρέσουμε. Παναγιώτη. Θα δούμε λαιμός έτσι.
Έπιασα τον εαυτό μου να προσπαθώ παράδειγμα, να κόψω την ντομάτα σαν να την έβλεπα. Και μετά σιγά σιγά συνειδητοποίησα ότι αυτό δεν γίνεται και προσπάθησα με μετρημένες κινήσεις να την καθαρίσω και να αρχίσω να την κόβω σε φέτες. Εγώ γενικά αισθάνθηκα περίεργα και αισθάνθηκα και φοβερά ευάλωτος. Όταν θελήσαμε να φτιάξουμε τα τόστ, τελικά όμως με τον τρόπο που άρχισα σιγά σιγά να συνηθίζω το να μην βλέπω, μπορώ να πω ότι σιγά σιγά ο τρόμος που με έπιασε, πώς μπορώ να το κατασκευάσω χωρίς να βλέπω, άρχισε να υποχωρεί. Το ευάλωτο έχει σχέση με το όχι μόνο το πώς δεν μπορούσα να κάνω πράγματα, αλλά και το ότι δεν μπορούσα να ξέρω τι βρίσκεται γύρω μου. Παρόλο που ο χώρος είναι αρκετά οικείος. Όταν έπρεπε να πάω από το ένα δωμάτιο στο άλλο, αντιμετώπισα αρκετή δυσκολία, αλλά από την άλλη μεριά όμως ανακάλυψα και πράγματα τα οποία δεν τα ήξερα, παρόλο που βλέπω το χώρο αυτό πάρα πολύ καιρό. Εγώ νομίζω ότι πραγματικά μπαίνει σε ένα τελείως καινούριο κόσμο. Είναι τελείως διαφορετικά τα πράγματα. Και παρόλο που όλοι μας έχουμε κάποια κοντινή σχέση με τα παιδιά, είναι τελείως διαφορετικό να μπαίνεις ακριβώς στη θέση τους, αν και ακριβώς στη θέση τους δεν μπορείς να είσαι, γιατί όλοι μας έχουμε κάποιες προϋπάρχουσες παραστάσεις και από το χώρο και από την κουζίνα και από οτιδήποτε κάναμε. Αυτό που μου έκανε πιο πολύ εντύπωση είναι ότι οτιδήποτε κάναμε εμείς, όταν τα κάνουν τα παιδιά, υπάρχει τρομερό χιούμορ, γελάνε, παίζουνε, ενώ εμείς ήμασταν όλοι μαγκωμένοι, δεν μπορούσαμε να αλλάξουμε κουβέντα, νιώθαμε μια ανασφάλεια και μόνο αυτό δείχνει τη δύναμη αυτών των παιδιών και τις ικανότητές τους. Στην αρχή ένιωσα μια φοβερή ζαλάδα και ήθελα να πιάνω από πίσω από το νεροχύτη, από τον πάγκο, γιατί νόμιζα ότι θα πέσω και μετά άρχισα να υδρώνω και να ζεσταίνομαι και τέτοια. Και μετά μια φοβερή ταχυκαρδία, την οποία την είχα την ταχυκαρδία πολύ όταν έπρεπε να περπατήσω από την πόρτα και να φτάσω εδώ στο τραπέζι. Όπου νόμιζα στη συνέχεια ότι θα υψωθεί ένας τείχος μπροστά και θα πέσω, θα χτυπήσω. Κάποιοι μου λέγανε μη φοβάσαι και τέτοια. Αλλά εγώ ένιωθα φοβερά μήχανα και θα ήθελα να ήξερα πώς ήμουν όταν περπατούσα και έψαχνα να βρω το τραπέζι. Ξέρω, φοβερή αμηχανία ένιωθα. Ένιωσα συγκλονιστικά, φοβερά αμήχανα κι εγώ. Βέβαια, μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία διδάχτηκα, ας πούμε, πώς μπορώ να βοηθήσω το παιδί μου στο να κινείται καλύτερα, δείχνοντάς του τα διάφορα πράγματα γύρω του, γιατί εκεί συνάντησα τη μεγαλύτερη δυσκολία, στο ότι δεν ήξερα σε ποια σημεία ήταν γύρω μου τα πράγματα. Από εκεί και πέρα το να περπατήσω από την κουζίνα μέχρι εδώ δεν ήταν πολύ δύσκολο, αν και χάθηκα κάποια στιγμή. Είχα κάποια σημεία αναφοράς, σε σχέση όμως ότι ξέρω το χώρο, πράγμα το οποίο και αυτό με βοήθησε να διδάξω συνέχεια στο παιδί μου όταν βρίσκεται σε έναν ξένο χώρο, ότι θα διευκολύνω πολύ περισσότερο δείχνοντάς της, μόλις μπαίνουμε σε αυτό το χώρο, τα διάφορα σημεία, ώστε να είναι πιο ανεξάρτητη και πιο ελεύθερη στις κινήσεις της. Οι εσοχές στον τοίχο του διαδρόμου με ενόχλησαν πολύ, ένιωθα ένα χάσιμο, ένιωθα ότι αλλάζει η πορεία μου και στη συνέχεια με βοήθησε πολύ και η εναλλαγή του πατώματος από το πλακάκι στο ξύλο. Γενικώς ένιωσα αυτή την ταραχή. Εγώ ήθελα να συμπληρώσω ότι τώρα κατάλαβα εκείνο που πρωτοέμαθα όταν αντιμετώπισα το πρόβλημα με τα παιδιά μου, ότι δεν πρέπει στο σπίτι, σε κλειστούς χώρους, γνώριμους στα άτομα αυτά, να μην αλλάζουν θέσεις των αντικειμένων, των επίπλων. Τώρα κατάλαβα με το χώρο που τον γνώριζα ότι πραγματικά αν κάτι φύγει από εκεί που το έχεις βάλει σαν σημάδι, μετά είναι σαν να είσαι στο κενό. Δεν ξέρεις δεξιά ή αριστερά να πας.
Πρέπει τα πράγματα να είναι στη θέση τους, να μην αλλάζουν θέση. Πότε βράδυ, Το Σάββατο, το προηγούμενο. Ορόσο. Ευχαριστώ. Εντάξει. Εντάξει. Ναι. Θα γράψουμε ένα κείμενο. Βεβαίως. Έτοιμοι. Ωραία. Έχουν περάσει σχεδόν 40 χρόνια. Έχουν περάσει σχεδόν 40 χρόνια από τότε που οι λαοί των Ηνωμένων Εθνών έσκυψαν με ανησυχία πάνω από προβλήματα. Τελεία. Δύσκολο είναι. Γιατί είναι Διονύση? Δεν μπορείς? Είναι δύσκολο. Έλα, κάτσε εδώ. Είναι δύσκολο? Ναι. Γιατί? Γιατί είναι δύσκολο και δεν μπορώ να το κάνω. Δεν θες να προσπαθήσεις λίγο? Θα τα ακούσεις μετά όλοι μαζί. Έλα ρε. Θα τα ακούσουμε μετά όλοι μαζί. Πού έχει το πρόβλημα? Πες μου. Σε κάποιες λέξεις που είναι δύσκολες και δεν ξέρω πώς γράφω. Την ορθογραφία. Ναι. Ποια ήταν η λέξη? Διακίνηση. Θέλω να την πω. Την πάμε. Από την αρχή, τη λέξη. Πάμε στη λέξη. Σήμερα, παιδιά, μήπως έχει κρυφακούσει κανείς? Εγώ, Τόστ. Πολύ ωραία. Χοροδία Τρικάλου. Νομίζω ότι όλοι μαζί έχετε κρυφακούσει, Ναι. Λοιπόν, για να δούμε τώρα τα υλικά που θα χρειαστούμε για να κάνουμε το τόστ. Πρώτα απ' όλα, το πιο βασικό υλικό ποιο είναι? Το ψωμί. Το ψωμί. Θοδωρή δεν βλέπω. Ούτε εγώ. Ο Θοδωρής έκλεισε το φως. Θέλεις να ανάψεις το φως? Όχι. Θα δουλέψουμε χωρίς φως? Ναι, να μάθει να μαγειρεύεται με φως. Ωραία. Χωρίς φως μάλλον. Ωραία, θα συνεχίσουμε έτσι στο σκοτάδι. Ωραία. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Θα χρειαστούμε τώρα ψωμί. Να πω. Τι άλλο θα χρειαστούμε? Τυρί, σαμπόν, τομάτα, καφέ. Τυρί, σαμπόν. Ωραία, πολύ ωραία. Αυτό δεν φτάνει. Τι? Δεν έχω ξαναφάει πιο ωραίο. Τι ωραίο αυτό. Όταν το τρώγαμε δεν κάνανε όλα αυτό το καναπόνι. Μάλλον ό,τι κάνει κανείς μόνος του είναι πιο ωραίο. Μέρη! Ό,τι του κάνει. Μέρη! Το πέτυχες? Εμένα μου δεν είναι καλά σιγά. Καλύτερη ομάδα. Έγινε. Τι να με ρωτήσεις? Είναι μια εικόνα. Τι? Είναι μια εικόνα. Τι θες να με ρωτήσεις? Είναι μια εικόνα. Πού να ξέρω εγώ ότι είναι μια εικόνα? Να μου πεις. Δεν ξέρω. Τι έχεις κάνει εδώ με την κάμερα τώρα? Μπράβο Θοδωρή. Την έχεις ανάψει κανονικά. Γιατί την ανάψεις την κάμερα? Για να με ρωτήσω ότι είναι μια εικόνα. Ωραία. Θα σκεφτώ και θα σου πω. Εντάξει, άλλη μέρα. Είναι δύσκολη η ερώτηση αυτή.
νικήσεις. Δεν μπορείς να νικήσεις κανέναν. Ναι, σιγά. Μην βρέχεσαι στο αυτοκείμενο, Να ρε, τους πάμε. Να. Τον έβαλα κάτω ρε, μετά από 5 χρόνια. Δεν το πιστεύω. Μάμε, θα έλεγα τι με έριχνες από το εγώ έπαιρνα να έπεσε για να με ρίχνεις από τις κάρες. Μετά από 5 χρόνια σε έβαλα κάτω ρε. Δεν με έβαλες κάτω, εγώ έπεσα. Λοιπόν, εγώ βγάζω τα παπούτσια. Τώρα είναι ρεθισμένο ακόμα, Τζελίνα. Το πουκάμισο που μου δανείσαν θέλω να βγάλω τώρα. Εγώ είμαι Κατερίνα. Πόσες είναι Έχω 100 λατρεία. Εγώ που θα ξυπνήσω από τις 8 η ώρα θα σας κάνω. Γιατί 8 η ώρα. Το ζωή. Αχ, ωραία, σκοπάσα να έρθει ο Μαλίσετε, Κάνουμε το Βαγγέλη, τον Νίκο. Μαλακό το στρώμα, Τζελίνα. Και να σκεφαστείς ένα τσιπουλένιο. Τα βράδια βλέπεις όνειρα. Να. Τι βλέπεις? Τι αισθάνεσαι? Λέγω αυτό που έχει γίνει την ημέρα. Δηλαδή κοιμάμαι, αλλά από μέσα είναι σαν τώρα, ας πούμε. Από μέσα είναι η μέρα. Μάλλον κάπως έτσι. Δεν ξέρω ποιο πώς να το εξηγήσω. Δηλαδή, πού τα αισθάνεσαι τα όνειρα? Πάνω στα χέρια σου, στο σώμα σου, τι... Ανάλογα τι όνειρο είναι. Ας πούμε τώρα που ζητάμε, ας πούμε, μπορεί να το δώσουμε το βράδυ. Ή να είμαι με μια συμμαθήτριά μου και να μιλάμε και να την πιάνω και τέτοια. Μπορεί να το δώσουμε στο βράδυ. Δηλαδή, να αισθάνεσαι ότι την πιάνεις, αισθάνεσαι ότι την πιάνεις, τι αισθάνεσαι? Ναι, ναι. Αισθάνεσαι ότι την πιάνεις. Ναι. Τι κάνω, Θοδωρή? Θα σας κρατήσει υπερορίες. Υπερορίες σας κρατήσω. Λοιπόν, θέλω να μου κάνετε μια χάρη. Τι, ας πούμε, τι όνειρο είδαμε. Ναι, να μου πείτε όχι μόνο τι όνειρο είδατε, να μου πείτε τι όνειρο θυμόσαστε. Όχι μόνο τι όνειρο είδατε χθες το βράδυ. Εγώ δεν είδα τίποτα, απολύτως τίποτα. Ήμουνα σε ένα κροταφείο με 5-6 παιδιά, νύχτα ήτανε, δεν ξέρω τι ώρα, 1-2, δεν ξέρω. Και δεν είχαμε εμείς δικιά μας μπάλα, βρήκαμε εκεί πέρα μια μπάλα, παίζαμε όλα τα τρόμα πάνω σε ένα τάφο, οι άλλοι παίζανε γύρω-γύρω. Και λέει ένα παιδί, δεν ξέρω τώρα, κορίτσι πρέπει να ήτανε. Άτσα. Και λέει... Απαράδεμα ρε. Και λέει... Απαράδεμα. Και λέει πω λες να είναι αυτή η μπάλα στοιχειωμένη τώρα. Και λέω εγώ σιγά άμα φοβάσαι τέτοια πράγματα, δεν παίξε. Και παίζαμε εκεί πέρα. Και εκεί που εγώ παίζαμε εκεί πέρα με τα παιδιά, άνοιξε η μπάλα μόνη της, έκανε ένα ωραίο τόριο εκεί πέρα, μουσική. Και άνοιξε και λέει, βγαίνει ένα φίδι από μέσα και με έφαγε. Ήταν στο σχολείο μου, όχι στο δημοτικό, είναι πια όχι, ήταν νομίζω, ναι. Και χιόνιζε, και χιόνιζε πολύ και είχε γίνει σαν θάλασσα μέχρι εδώ, δηλαδή νερό. Μες στην αυλή του νηπιαγωγείου και παίζαμε και με κάτι ξύλα και τέτοια και μπαίναμε μέσα και πλατσούριζαμε και τέτοια. Χυμάζει πολύ. Αλλά είναι πολύ φανταστικό, δεν μπορώ να το πω όπως το είδα ακριβώς. Ναι, πώς, ναι, πώς να φανταστώ, άντε πήγε τώρα. Δεν μπορώ. Έλα ρε Δημήτρη! Δημήτρη είσαι μαλάκα. Πες μου όλοι πάνω μου. Όχι, να μην πέσουμε! Να μην πέσουμε! Να μην πέσουμε!
Μπράβο, έλα! Γυρνάς πίσω! Βγήκε από κάτω. Κενό. Έλα να πούμε τώρα. Έλα από δεξιά. Εδώ είναι το κενό. Ήταν τόσο πολύ λέμαρκη, μια μέρα αποφάσισε να φάει όλη τη θάλασσα και να μην αφήσει ούτε στα λίτσα. Έτσι λοιπόν, κατάπιε όλα τα κύματα. Φτάνει πολύ ωραία, Μανώλης. Όλες τις σταγόνες, όλους τους ναύτες, όλες τις γοργόνες, όλους τους πάρους, όλους τους ξυφίες, τους πάρους, τα πόδια και τους αστερίες. Τα κανό, τα καβουράκια και της θάλασσας, τα λογατάκια. Γιέξα, δεν σταματάς τα καβουράκια, δεν έχει κόμμα. Στο κανό έχει κόμμα. Δεν έχεις κόμμα στο κανό. Ωραία, εκεί θα διαβάσεις. Εκεί θα βάλεις το κόμμα. Τα κανό, τα κανό, τα καβουράκια και της θάλασσας, τα λογατάκια. Νίκος. Είδε τότε να έρχονται από μακριά με καμάτα μητερά, 6-7 φαλινοθύρισες. Αχ, σκέφτηκε τι σύμφορα. Έρχονται να με σκοτώσουν, να με κάνουν μαργαρίνι και μπανέλες. Τι τις ήθελα τις τρέλες, τι τρομάρα, τι τρεμούλα. Αχ, μανούλα μου, γλυκιά μανούλα. Γιατί επικαλείτε τη μάνα, πότε επικαλούμαστε τη μάνα, πότε Μανώλη επικαλούμαστε τη μάνα. Όταν βρεθούμε σε δύσκολη θέση. Όταν βρεθούμε σε δύσκολη θέση. Όταν φοβόμαστε. Όταν απειλούμαστε από κάτω. Έτσι και εδώ λοιπόν νιώθει την απειλή. Ή προσπαθούμε, κύριε, να βγούμε από μια δύσκολη κατάσταση. Δηλαδή προφέρουμε, λέμε τη λέξη γιατί τι μας δίνει τίποτα. Μας δίνει κύριε. Ναι, μας δίνει κουράγιο και τι άλλο. Και θάρρος. Και θάρρος και σιγουριά. Μόνο που την προφέρουμε, έτσι νιώθουμε αυτή την ικανοποίηση. Όχι ότι μπορεί να μας κάνει τίποτα εκείνη τη στιγμή. Αλλά είναι λέξη. Ο Μανώλης έχει κάνει πάρα πολλά βήματα σε αυτά τα 3 χρόνια που πηγαίνει στο κοινό σχολείο. Είναι ένας καλός μαθητής και έχει ουσιαστικά ενταχθεί. Και να φανταστεί κανείς ότι άρχισε τη ζωή του με τους πλέον δυσμενείς όρους. Εκγενετής τυφλός, βρέθηκε 4 ημερών έκφετος σε μια πλατεία. Κατόπιν έζησε τα πρώτα 5 χρόνια του στο ΠΙΚΠΑ και μετά ήρθε στο ΚΕΑΤ για να πάρει τη βασική του εκπαίδευση. Εγώ εργάζομαι στο ΚΕΑΤ και έτσι γνώρισα τον Μανώλη. Στη διαδρομή του χρόνου αναπτύχθηκε μια ιδιαίτερη σχέση μεταξύ μας.
Και ενώ δεν είχε περάσει από τη σκέψη ούτε τη δική μου ούτε του συντρόφου μου να έχουμε τότε ένα δικό μας παιδί, πήραμε το Μανώλη στο σπίτι. Ήτανε τέτοια πια η σχέση μας μαζί του που δεν μπορούσε να γίνει αλλιώς. Για να επανέλθω όμως στο σχολείο του, θα ήταν ψέματα να πούμε ότι ο Μανώλης δεν αντιμετώπισε και δεν αντιμετωπίζει προβλήματα εκεί. Τα παιδιά είναι σκληρά και πολλές φορές γυρίζει στο σπίτι στεναχωρημένος. Αλλά όλα αυτά μοιάζουν σήμερα εντελώς φυσιολογικά. Εξάλλου και αυτός παιδί είναι και τις σκανταλιές του κάνει και τα ψέματά του λέει. Ποτέ όμως δεν χρησιμοποιεί την κατάστασή του για να ξεγλιστρήσει από αυτά που τον στριμώχνουν. Όταν δουλεύει το δάσκαλο, του λέει κατάμορα, του λέω ψέματα και γελάει κιόλας και τον δουλεύει. Τον δουλεύει με τα ψέματα από τη μια και από την άλλη. Είναι δυνατόν? Αυτό δηλαδή νιώθεις εσύ για μένα? Αλλά πάμε. Πάλι την αρχή. Πάλι λάθος. Και πιο προσεκτικά, πιο αργά. Πάλι μια φορά. Δύσκολα. Δεν νομίζω που είναι δύσκολα, Μανώλη. Νομίζω ότι τεμπελιάζεις, να πούμε έτσι, και εγώ νομίζω ότι τα πράγματα είναι εύκολα. Ειδικά για ένα παιδί που δεν βλέπει, νομίζω ότι είναι εύκολο να μάθει μουσική. Συνδέεται άμεσα με αυτή. Έχει ψυχική επαφή, να το πούμε έτσι. Γιατί εμείς από την ώρα που μεγαλώνουμε λίγο, από τη σχολική ηλικία, ό,τι κάνουμε το κάνουμε με ταυτή. Ένας που βλέπει θα πρέπει να τα διαβάζει όλα από μέσα, θα πρέπει να τα βλέπει όλα από μέσα. Δεν μπορεί να αποστηθήσει εύκολα γιατί δεν ακούει. Άρα επομένως πρέπει να έχεις ψυχική επαφή πρώτον με τη μουσική και εφόσον δεν βλέπεις θα προσέχεις το αυτί σου. Έτσι λοιπόν θα πάμε καλύτερα, έτσι θα αποκτήσεις πιο πολύ ευκαιρία, έτσι θα παίξεις μουσική. Γιατί Μανώλη στο σκοτάδι γίνεσαι ένα με τη μουσική. Δεν σε βλέπω συγκεντρωμένο σήμερα. Δύσκολα. Δεν νομίζω. Δεν μας ξέρει πώς δουλεύει εδώ πέρα. Ότι σε πελάρεις. Μανώλη, δεν σε βλέπω συγκεντρωμένο σήμερα. Το δουλεύει με τα ψέματα από τη μια και την άλλη. Melele Manoli. Melele Manoli. Melele Manoli. Melele Manoli. Melele Manoli.
Melele Manoli. Melele Manoli. Melele Manoli. Melele Manoli. Melele Manoli. Melele Manoli. Melele Manoli. Τον πιέζω τον Μανώλη, τον πιέζω πάρα πολύ. Αλλά δεν τον πιέζω μόνο εγώ. Τον πιέζει και ο δάσκαλος στο σχολείο. Ο δάσκαλος της μουσικής, της κινητικότητας. Πιέζεται από όλες τις δραστηριότητες που έχει. Βλέπουμε όμως ότι έχει δυνατότητες. Είναι ικανός να κάνει πάρα πολλά πράγματα. Και πρέπει να ανταπεξέλθει στις απαιτήσεις της κοινωνίας των βλεπόντων. Να μην μείνει στο περιθώριο της ζωής. Θέλουμε να είναι αυτόνομος και να μην έχει εξαρτήσεις. Δεν είναι η φυσική του μάνα και αισθάνομαι ότι η ευθύνη απέναντί του είναι ακόμα μεγαλύτερη. Αυτό που θα ήθελα εν τέλει για το γιο μου είναι να μην υιοθετήσει ανάπηρη στάση ζωής. Να είναι ανεξάρτητος, ευτυχισμένος, να έχει φίλους. Δεν θα ήθελα να γίνει θεατής της ζωής. Αλλά αυτό είναι πολύ δύσκολο για τον Μανώλη. Πρέπει να δίνει αγώνα κάθε μέρα με τον εαυτό του. Να υπερβαίνει τα όρια του. Είναι ένας αέναος αγώνας για τη δική του ολοκλήρωση. Δεν μου λες, φοβάσαι τίποτα, υπάρχει κάτι που το φοβάσαι? Αυτό που με φοβίζει είναι όταν νυχτώνει, ησυχάζουν τα πάντα. Με λίγα λόγια φοβάμαι την ησυχία. Ένα άλλο πράγμα είναι όταν βρίσκομαι στους δρόμους, φοβάμαι να μην χτυπήσω και να μην πάθω κάτι άλλο. Τις πρώτες φορές που φόρεσα μάσκα και άρχισα να κυκλοφορώ είτε στο σπίτι μου είτε στους χώρους εκπαίδευσης των παιδιών, έχανα σχεδόν αμέσως τον προσανατολισμό μου. Και πολλές φορές με πιάνε πανικός και πετούσα τη μάσκα βίαια από τα μάτια μου. Όταν όμως άρχισα να εξοικειώνομαι με το σκοτάδι, ανακάλυψα έναν κόσμο που η όραση μου τον έκλεινε. Ναι, κάπου είναι. Ένιωθα όλες μου τις αισθήσεις να συγκεντρώνονται σε μία. Μπορούσα να ξεχωρίσω ήχους που δεν θα άκουγα ποτέ αν έβλεπα. Μεγάλο σαλόνι. Δηλαδή. Με τα ακροδάκτυλά μου φωτογράφησα επιφάνειες δημιουργώντας καινούριους χώρους στο μυαλό μου.
Οι άκρες των δακτύλων μου γίνονταν πολλές φορές όχι μόνο το κέντρο των αισθήσεών μου, αλλά και του συναισθηματικού μου κόσμου. Γίνεται αυτό, να έχεις μάσκα και να μην μπορείς να δεις τίποτα. Είναι ένα κάδρο με ζωγραφιά, είναι κάτι, τι είναι. Τέλος πάντων, δεν παίρνω ούτε καμέλα. Πάμε. Πάμε είμαστε. Λοιπόν, έλα. Ο χώρος περιοριζόταν στο σώμα μου και αν μου ήταν οικείος μπορούσα να κινηθώ βάζοντας σημάδια. Έχανε όμως την ενότητα και την προοπτική του. Γινόταν κάτι σαν χάρτης. Ποιος είναι αυτός, Όταν όμως ο χώρος δεν μου ήταν οικείος, έξω από τα χέρια μου υπήρχε το κενό, το άπειρο. Και έκανα ζαβολές. Προσπαθούσα να δω μέσα από τη μάσκα τα παπούτσια μου για να καταλάβω πού βρίσκομαι. Όχι, δεν ποτέ. Σε περιμένω, έτσι. Κατέβαμε. Είμαστε έτοιμοι. Βγάζετε μάσκα. Βγάζω, ναι. Πώς είναι να συστήσεις στο σκοτάδι. Ωραία. Πολύ περίεργα έτσι. Γιατί έχασα τελείως τον προσανατολισμό μου. Ναι, γιατί είναι. Εγώ όταν χάνεις ας πούμε το χώρο σου, γιατί όταν δεν φοράς μάσκα βλέπεις φυσικό. Όταν χάνεις όμως το χώρο σου, δεν μπορείς να περπατήσεις, πρέπει να φτάσεις στην ίδια που είναι. Ναι, αλλά εσύ το ξέρεις το χώρο και με πήγες πολύ καλά. Ευχαριστώ. Τι ευχαριστείς. Άμα είχα πέσει όμως, δεν έπεσα. Δεν το πιστεύω αυτό. Δεν το πιστεύεις. Πρώτη φορά που το κάνω αυτό, Πώς σου φάνηκε. Ωραία, πολύ ωραία. Πού με πήγαινες. Που βοηθάω κάποιον. Εγώ χάρη, με βοήθησες, ναι, αλλά εγώ χάρη τελείως από την δεν ήξερα που είμαστε. Άκουγα φωνές γύρω-γύρω τα παιδιά, χάρη τελείως. Και σε ένα χώρο που έχω δει πολλές φορές. Ναι. Δεν ήξερα που είναι η σκάλα, δεν ήξερα που βρίσκεται η τουαλέτα, δεν βοήθησα την αίσθηση που είναι τίποτα. Επειδή έχεις χάσει τον προσανατολισμό. Τελείως, δεν ήξερα που είμαι. Θα φύγω, Στα αλήθεια θα φύγω τώρα. Σε παρακαλώ, Θεοδωρή, μην το κάνεις θέμα, γιατί εντάξει. Όχι, φεύγω. Γιατί δηλαδή. Θέλω ένα καλό μακιγιάζ. Γιατί? Αλλιώς φεύγω. Πάει και τελείωσε. Φωνάξτε εδώ το γραμματικό να παίξει. Ξέρεις έναν καλό εσύ να τον φωνάξεις. Ένα το γραμματικέ να παίξει εσύ. Εγώ τι, δεν... Τελείωσε. Μήπως ξέρεις έναν καλό μακιγιέρ να τον φωνάξουμε ή μια μακιγιέζ ας πούμε που να σου αρέσει. Δεν ξέρω, να μου κάνετε μακιγιάζ, δεν μπορώ εγώ έτσι. Δεν έχω έτσι. Στο ξεκίνημα της καριέρας δεν θα με καταστρέψει. Γεια σας παρακαλώ. Ξέρεις κάποιο συγκεκριμένο ελάττωμα που έχεις που θες να σου καλύψουμε, ας πούμε. Όχι, δεν έχω ελαττώματα. Μπορείτε να με κάνετε καλύτερες με το μακιγιάζ. Αλλά επειδή κάνω εγώ καριέρα, με ζηλεύετε. Γι' αυτό δεν μου κάνω. Γι' αυτό. Έχεις απόλυτο δίκιο. Με ζηλεύετε. Είστε ζηλόφθονια. Κι εγώ δεν παίζω. Δεν μου λες, τώρα έμαθα πώς με φωνάζεις. Ναι. Ναι. Τι με θες. Γιατί δεν έχεις μακιγιάζ. Είσαι σκηνοθέτης, είσαι σοβαρός άνθρωπος. Δεν είμαι σοβαρός άνθρωπος, δεν είμαι σίγουρα. Είσαι σοβαρός άνθρωπος χωρίς μακιγιάζ. Δεν μου λες. Είμαστε με ρώτησες προχτές που ήρθες εκεί πέρα και μιλάγαμε. Τι είναι μια εικόνα. Ναι, τι είναι μια εικόνα. Ναι. Λοιπόν, άκου να δεις γιατί το σκέφτηκα αυτό. Να σου πω, άμα σου δώσω ένα κομμάτι πλαστιλίνη και σου πω να φτιάξεις το τασάκι ή την κούπα που πίνεις γάλα το πρωί, θα τη φτιάξεις με την πλαστιλίνη. Μπορεί, δεν. Μπορεί, περίπου. Άμα τη φτιάξεις, αυτό δεν είναι μια εικόνα. Μια εικόνα. Πώς τη φτιάχνεις την πλαστιλίνη, πώς τη φτιάχνεις. Την πλάστημα, έχει κάνει μια τρύπα έτσι. Ναι, κοιτάω. Και πίνει. Βέβαια. Αλλά γιατί κάνουμε αυτή την κούπα που πίνουμε και δεν κάνουμε ένα ποτήρι, ας πούμε. Γιατί η κούπα που πίνουμε γάλα είναι χρήσιμη. Χρήσιμη και έτσι όπως είναι. Είναι στη ζωή μας. Αλλά δεν κάνει. Άμα σου πούνε όμως φτιάξει την κούπα με πλαστιλίνη, δεν θα φτιάξεις έναν ελέφαντα, θα φτιάξεις μια κούπα. Μια κούπα. Αυτό τι είναι. Εικόνα. Μπράβο. Τρομερό πράγμα. Παιδιά, ξέρετε τι γίνεται όταν κόβουμε τα κρεμμύδια. Δακρύζουμε. Δακρύζουμε, μάλιστα. Πολύ ωραία. Και πολλές φορές κλαίμε και λέμε τι έχουμε, γιατί κλαίμε, Λοιπόν, αλλά δεν πειράζει, αυτό είναι καλό για τα μάτια. Καθαρίζουν και τα μάτια. Το δάκρυ κάνει καλό στα μάτια. Κάνει καλό. Αχ, κόπηκα. Γαμώτο. Πού κρόπηλες, Διονύση, για να δω. Εδώ. Λοιπόν, βάλει το κάτω από τη βρύση, Διονύση, κάτσε να σου φέρω λίγο νερό. Βάλει το κάτω από τη βρύση, κράτησε την. Δεν είναι τίποτα. Μου το βάζε. Κράτησε την. Τι θα κάνουμε τώρα. Πώς θα το
το λύσουμε το πρόβλημα αυτό τώρα. Τι πρέπει να κάνουμε? Εγώ φταίω. Ποιος φταίει? Ποιος φταίει? Πρέπει να κάνω κάτι εγώ? Θες μια βοήθεια από μένα, θες κάτι από μένα, θες να κάνω κάτι? Όχι. Δημιουργήθηκε ένα πρόβλημα χθες, με πήρε ο Μανώλης τηλέφωνο και μου είπε για κάτι που έγινε χθες. Θα σας πει ο ίδιος ο Μανώλης τι έγινε χθες, με ποιες έγινε και τι άκουσε ο Μανώλης και θα δούμε μετά, θα συζητήσουμε. Για λέγε Μανώλη. Λοιπόν, χτες ήμασταν εδώ στο σχολείο, είχαμε γυμναστική από ό,τι θυμάμαι και η Αγγελική είχε αρχίσει να κλαίει γιατί... Τι, για ξαναπες το, τι έλεγε, γιατί έκλαιγε? Έλεγε γιατί ήταν βάρος που με έφερνε, ας πούμε, που πήγαιναν βόλτα τέλος πάντων και... Σε έφερε με το ζόρι δηλαδή? Ναι. Δηλαδή είχε κουραστεί, δηλαδή είχε αγανακτήσει, δεν μπορούσε να... Να σε κουβαλάει άλλο όπως είπε. Ναι. Και είπε στους άλλους γιατί δεν το παίρνει και το Μανώλη. Μόνο τον εαυτό σας δεν θα κοιτάτε. Ναι. Αυτό και εγώ πήγα σπίτι, στεναχωρήθηκα πάρα πολύ. Γιατί? Γιατί τελικά έχω καταλάβει πως τόσα χρόνια που είμαι εδώ, έστω 2 με 3 χρόνια που είμαι. Ναι, στον τρίτο πάμε, ναι. Ναι, έχω καταλάβει ότι μερικοί το κάνουν της αγκαρίας. Κάνουν αγκαρία δηλαδή, που σε παίρνουνε, έτσι. Ωραία. Όπως και κάτι που έχω δει αλλά δεν έχω μιλήσει, όταν χτυπάει το κουδούνι και φεύγεται, φωνάζει ο Μανώλης και εδώ είναι και να μας πει αν ξέρω Κωνσταντίνα ή Άκη και ή Νίκο ή Μικέλα ή Βαγγέλη και κάποιοι κάνουν πως δεν ακούνε. Κύριε, χθες ο Μανώλης με είχε πάρει τηλέφωνο και μου είπε ότι για όλα τα παιδιά, ότι δεν θέλει να το παίρνουν να μας γίνεται βάρος, γιατί θέλει σαν ένα φυσιολογικό παιδί να μιλάει μαζί μας, να παίζει μαζί μας, να αισθάνεται πραγματικός φίλος μας. Εσύ αισθάνεσαι ποτέ, αισθάνηκες αυτό το βάρος? Όταν τον έχεις μαζί σου είναι βάρος? Ναι, μερικές φορές ήθελα να πάω να παίξω και ο Μανώλης μου είπε σε παρακαλώ, αν θες να με πάρεις να πάμε να μιλήσουμε, να συζητήσουμε. Και εγώ έφυγα κύριε και δεν σε κατηγορώ. Και εγώ μπορώ να κλαίνετε και οποιοσδήποτε. Ήθελα να πει κάτι. Δεν θέλω να κάνετε κάτι αν δεν το θέλετε. Θα θεωρούσα πιο τίμιο όμως την ώρα που σε φωνάζει η Κωνσταντίνα ή η Αγγελική ή η Άννα ή η Μικέλα να το πεις εκείνη τη στιγμή, μάλλον τι θέλεις, να πάμε κάτω, δεν μπορώ, θέλω να παίξω, είναι προτιμότερο. Για μένα αυτό είναι μεγαλύτερη κοροϊδία. Αυτό που κάνετε, να κάνετε ότι δεν ακούτε, ακριβώς επειδή ο Μανώλης δεν μπορεί να δει ότι είστε παρόντες εδώ. Κύριε, κάθε φορά μετά γίνονται τέτοιες συζητήσεις με τον Μανώλη, η Κωνσταντίνα, η Αγγελική και εγώ, πηγαίνουμε και συζητάμε και λέμε ότι δεν είναι σωστό αυτό που κάνουμε. Το σκεφτόμαστε, βλέπουμε τις θετικές πράξεις μας και τις αρνητικές, αλλά στο τέλος κάνουμε πάλι τα ίδια πράγματα. Είναι όντως φοβερή εμπειρία το να έχεις ένα τυφλό παιδί μέσα στην τάξη. Είναι πολλά πράγματα που πήρα εγώ, έμαθα εγώ από τον Μανώλη, γιατί όταν ήρθε ο Μανώλης στην τάξη, όταν μπήκα μάλλον εγώ σε αυτή την τάξη, δεν ήξερα το έγινε. Ο Μανώλης έγραφε, έκανα και εγώ δεν μπορούσα να τον ελέγξω. Κάτι με κορόιδευε μερικές φορές.
Τελικά αυτό με έκανε και επειδή είδα ότι όντως είναι δική περίπτωση σαν παιδί, είναι συναισθηματικός, τρελαίνεται να έρχεται σε επαφή με τους ανθρώπους, τον ενδιαφέρει πάρα πολύ, ψάχνει τους ανθρώπινους χαρακτήρες και βλέποντας αυτά έμαθα μαζί του break, να γράφω και να διαβάζω, γιατί κάπως στην αρχή με κορόιδευε. Γιατί μπορούσε να λέει ό,τι ήθελε. Σε γενικές γραμμές πήρα πάρα πολλά. Βλέπω τώρα αυτούς τους ανθρώπους τελείως διαφορετικά. Είδα όμως και μια διαφορά στα παιδιά. Στο πώς έγιναν τα παιδιά μετά από αυτή τη σχολική χρονιά. Και μετά από την επαφή τους με τον Μανώλη. Υπήρχαν προβλήματα, πάρα πολλά προβλήματα. Είναι κάτι που δεν μπορούμε να το παραβλέψουμε. Αλλά προβλήματα υπάρχουν πάντα. Μέσα όμως από αυτά τα προβλήματα τα παιδιά τελικά βγήκαν πιο όρημα. Διαμάχες υπήρχαν όλη τη χρονιά. Και πιστεύω ότι υπάρχουν, είτε υπάρχει ο Μανώλης με συντάξει, είτε δεν υπάρχει. Ίσως ήταν η αφορμή, η αιτία να αρχίσουν να προβληματίζονται λίγο τα παιδιά. Και αυτό ήταν καλό. Είδα παιδιά τελικά στο τέλος της χρονιάς πολύ πιο όρημα. Η διαδικασία της ένταξης μπορεί να λειτουργήσει, λειτουργήσε. Απόδειξε ότι ο Μανώλης είναι ευτυχισμένος. Θέλει να είναι με αυτά τα παιδιά. Αν και μπορεί και ξέρει ποια είναι η διαφορά από τα άλλα τα παιδιά. Κερδίσαμε, πιστεύω, όλοι μέσα από αυτή τη διαδικασία. Αυτό που θέλω να τονίσω ότι οι άνθρωποι σαν τον Μανώλη που έχουν πρόβλημα όρασης δεν έχουν ανάγκη από τον ίκτο μας. Άλλωστε, ίκτος είναι και μια μορφή ρατσισμού. Αυτό που θέλουν είναι βοήθεια. Να τους προσεγγίσουμε και αυτοί θα μας δείξουν τον τρόπο για το πώς θα καταφέρουμε να έρθουμε σε επικοινωνία, να τους καταλάβουμε και να δούμε και εμείς τον κόσμο μέσα από το δικό τους οπτικό πεδίο. Γιατί μπορούν και βλέπουν πράγματα που εμείς είτε κάνουμε πως δεν τα βλέπουμε, είτε δεν τα βλέπουμε. Αυτή η φωτογραφία τι δείχνει? Ήρθα με τα παιδιά στην πισίνα και γελάς. Αυτή? Εδώ είσαι, κάθεσαι πάνω στο άλογο και πας βόλτα. Πότε τις έχεις βγάλει αυτές τις φωτογραφίες? Είναι από πέρυσι που είχα πάει στην κατασκήνωση. Εδώ κάθισε δίπλα στο Δημήτρη και τρώω το μωρί καρπούζι. Ο Δημήτρης είναι πολύ κοντά, ο Μανώλης και αυτός κοντεύει. Γίνεται μεγάλη μάχη μεταξύ Δημήτρη και Μανώλη. Δημήτρη, εδώ, πάει ακόμα μία. Κέρδισε ο Δημήτρης ο Μάτζαρης. Χειροκρότημα. Μπράβο! Εδώ πέρα είσαι κάτω από το άλογο και το χαϊδεύεις. Είμαι σαν τον Αγιώργη Καβαλάρη. Να σε δω λίγο. Παιδιά, αυτό θα είναι το τελευταίο μουσείο για τη φετινή χρονιά που θα δούμε. Τι δεν μπορούσατε να κάνετε μάλλον στα υπόλοιπα μουσεία? Αν αγγίζετε. Εδώ θα μπορείτε να αγγίζετε ό,τι θέλετε. Δεν είναι όμως.
Ναι, είναι πολύ. Θα δούμε δηλαδή πώς μπορούν άνθρωποι σαν το Μανώλη να αντιλαμβάνονται τα έργα τέχνης. Εμείς βέβαια τα βλέπουμε, αλλά θα δείτε ότι μπορούμε να βρούμε πράγματα πολύ περισσότερα από αυτά που βλέπουμε αγγίζοντάς τα. Τι έπαιζε ο Μανώλη, τι είναι αυτό? Ένα άλλο. Μανώλη, αυτός είναι ο ενίοχος. Ένα άγαλμα που βρέθηκε στους Δελφούς. Και τι θα μπορούσε να οδηγεί? Άρα, έτσι. Είναι το μόνο άγαλμα που έχω πιάσει και κουμάκι. Η όραση είναι κυρίαρχη. Οι εικόνες μοιάζουν σήμερα σημαντικότερες και από την ίδια την ύπαρξη. Οι πόλεις φυσικά φτιάχτηκαν από αυτούς που βλέπουν. Αυτό είναι και το σημαντικότερο πρόβλημα που αντιμετωπίζουν τα παιδιά που είναι εκγεννητοί τυφλά. Η λέξη εικόνα θα παραμείνει για αυτά μόνο μία λέξη. Όπως για μας η λέξη υπέρηχος. Αν κάποιοι μπορούσαν να επικοινωνήσουν με υπερήχους, εμείς θα είμαστε για αυτούς κοφάλαλοι. Πάμε. Τι θα παίξουμε? Ποδόσφαιρο! Ποδόσφαιρο! Πάω. Μα δεν είναι Σωτήρη, είναι τρίτη φούσουμα. Ήσυχα παιδιά, λίγο ήσυχα. Να πούμε την μπάλα. Κάτω ελεύθερο, κάτω ελεύθερο. Πάλι. Έβριξα, απομάκρυνση. Γκολ, Μπράβο. Αυτό το ταξί φεύγει. Τώρα περίμενα να χαιρετήσω. Έλα, γεια σου Μανώλη. Καλές διακοπές. Επίσης. Θα σε πάρω τηλέφωνο. Ναι. Θα πας κατασκήνωσης φέτος? Όχι. Ούτε εγώ. Δεν θα πάω. Γεια σου. Γεια. Να περάσεις καλά. Και εσύ. Καλές διακοπές. Γεια, επίσης. Σταμάτα. Γιατί? Στο πιάτι δεν είμαστε. Να κατέβω μισό λεπτό. Πού πας τώρα? Περίμενε. Ο κινηματογράφος υπάρχει μόνο στη σκοτεινή αίθουσα. Και στο γύρισμα κάθε φορά που ανάβεις ένα φως γεννάς μια σκιά. Η μοναδική του όμως συγγένεια με έναν κόσμο που υπάρχει στο σκοτάδι είναι η ακοή. Κάποιος σου μιλάει, τον αναγνωρίζεις, τον πλησιάζεις, τον μυρίζεις, τον ακουμπάς. Τις εικόνες όμως ούτε να τις αγγίξουμε μπορούμε, ούτε να τις μυρίσουμε. Το ερώτημα πώς κινηματογραφούμε
ανθρώπους χωρίς όραση θα παραμείνει ερώτημα.